Στο σπίτι όλα πουτάνα, άρα οδεύω προς την πιάτα. Δεν έχω συντροφιά, μου κάνουνε παρέα χάπια. Τα ντρόγκια μαζί μου θα είναι για πάντα, ενώ οι άλλοι φεύγουν κι ας σου λένε με τα μάτια πως δίπλα σου θα είναι, φωνάζω το χέρι κράτα μου. Κι εσύ το χαρακώνεις, κατανόηση μηδέν από κανέναν και κατάδια μου. Συνέβη με του κόσμου την ευθύνη εκείνη η φάτσα μου. Σε φάσεις κυθροπή και σκοτεινά είναι τα μάτια μου. Ο πόνος μου είναι τόσος πολύς που εμποδίζει να ξεσπάμαγκα το κλάμα μου. Οπότε κυριολεκτικά τα δάκρυα μου κυλάν σε μορφή αίματος. Ο πόνος μου μονάχικος κι αυτός όπως κι εγώ γίναμε δυο διπολικός. Λοιπόν για κάθε τίβα αποθετικός, ο κόσμος ίδιος μας αισθήματα, εγώ πάντα σταθερός. Όσο κι αντιδραστικός όταν τα σπάω όλα στο δωμάτιό μου. Εγώ στη φάρη πράμα και πια χάπια για παρέα, γιατί καμιά κοπέλα δεν με βλέπει σοβαρά. Σε ερωτεύτηκα ξανά, για μέρα να με καταλάβει, μάνα μου να με κατανοήσει. Μονάχα αυτή να το καταφέρει θα μου αρκέσει, θα με βοηθήσει. Μου λείπει γυναικεία αγκαλιά ερωτική που να είναι σίγουρα εκεί στη ζωή μου διαπαντός, να μην μ' αφήνει ούτε εγώ να την αφήνω. Απ' την αγκαλιά μου να αποχωρήσει. Ακόμα και φτωχός αγάπη μου, εσύ δεν θα πληρώσεις τίποτα όσο είσαι μαζί μου, γιατί είσαι μια γυναίκα και οι γυναίκες είναι η αδυναμία μου. Είναι τα λουλούδια μου στον κήπο της λατρείας μου. Μια ζωή ολόκληρη να φύγω από τη ζωή προσπαθώ. Δεν το πέτυχα ακόμη, μα ακόμη τα αποσκοπώ. Με ένα κόμπο στο λαιμό, είτε μεταφορικό είτε κυριολεκτικό. Είμαι τόσο ειλικρινής, ναι και όλο συγχωρώ. Και κομιζώ μόνο γιατί υπάρχει κόσμος που αγαπώ. Και λέει και τους αγαπώ κι εγώ. Δεκαπλούν, λέει γάμω όταν δεν αντέχω άλλο. Κι ας είμαι ζωντανός είναι παράλογο και δύσκολο μαγκά που ανασάνω. Καταθλίψη στη μέγιστη μορφή βιώνω κάθε μέρα κι άλλο κι άλλο κι άλλο. Άλλοι λένε φταίω εγώ, μου έχουν πει πόσες φορές που επιλέγω μόνος να αυτοκτονώ. Τέτοιοι άνθρωποι αξίζουν ένα θάνατο και βασανιστικό, που και έτσι δεν θα νιώθαν ως απέσια εγώ. Κανένας δεν με κατανόησε ποτέ του, κανένας δεν με ένιωσε κι είναι μοναχικές μου οι στιγμές μου, η ρουτίνα μου, θέλω να πεθάνω. Δεν θυμάμαι καν πόσες απόπειρες αυτοκτονίας έχω κάνει, ούτε πόσες θα ξανακάνω, ούτε πότε θα την κάνω. Κι άμα θα πετύχει κι αν θα είναι σάλτο χαρακιά, είναι κατά πιο πάρα πολλά πια χάπια. Δεν θέλουν τη ζωή να απολαμβάνω, από τον πόνο θα πεθάνω. Ο κόσμος στη ζωή έχει χαλάσει. Η ζωή με καλοσύνη είναι κάτι που θα ήθελα να υπάρχω σε αυτό. Μα μόνο εγώ τόσο αγάπη μοιράζω. Τι παίρνω πίσω, λόγος να αυτοκτονήσω. Κατανόηση χαρίζω και αντάλλαγμα δεν ζήτησα και ούτε θα ζητήσω. Μα δεν ζήτησα να με δολοφονήσουν, φοβάμαι οπότε πάω να αγαπήσω. Ψυχοπαθής εγκληματίας μαθός, περισσότερο από κάθε νομιμόφρον. Όταν αυτοκτονήσω ή πεθάνω από κατάχρηση, κρίση επιληψιάς με ανακοπή, θα έχουνε τύψεις κι ας μην νιώθουν. Ψυχοπαθής εγκληματίας μαθός, περισσότερο από κάθε νομιμόφρον. Όταν αυτοκτονήσω ή πεθάνω από κατάχρηση, κρίση επιληψιάς με ανακοπή, θα έχουνε τύψεις κι ας μην νιώθουν. Baby, baby.